Μας ανοιχτά παραμένουν ορισμένα προβλήματα στα σχολεία ένα μήνα μετά το ξεκίνημα της εκπαιδευτικής χρονιάς. Κάποια ολοήμερα δεν λειτουργούν, υπάρχουν ελλείψεις δασκάλων και καθηγητών, ενώ σε Γολγοθά έχουν μετατραπεί οι μετακινήσεις των παιδιών κυρίως στην Ανατολική Αττική. Η κάμερα του Σταρ κατέγραψε την αγωνία μαθητών και γονέων που καιρό τώρα περιμένουν να βρεθούν λύσεις. Ο μαθητής αυτός στο Λαγονήσι πρέπει καθημερινά να περπατήσει χιλιόμετρα για να πάει και να γυρίσει από το σχολείο στο σπίτι και δεν είναι ο μόνος. Πριν κάμια εβδομάδα είχα περπατήσει για το σπίτι μου 45 λεπτά. Έχει τύχει κιόλας εμείς που σχολάμε πια 2 και 10 γιατί άλλαξε ο νόμος. Να σχολάμε 2 και 10 και το λεωφορείο να έχει φύγει 2 και 5, ξέρω εγώ. Στις περιοχές της Ανατολικής Αττικής το πρόβλημα της μεταφοράς είναι σοβαρό. Τα λιγοστά πούλμαν της περιφέρειας περνούν από τα σχολεία, αλλά δεν μπορούν να εξυπηρετήσουν όλους τους μαθητές. Διασχίζω την παραλιακή, εκεί πέρα που είναι για να πας προς τον Άγιο Νικόλα. Πρέπει να περάσω από εκεί για να πάω σπίτι μου και είναι περίπου μισή-μία ώρα με τα πόδια. Τα παιδιά αναγκάζονται να διασχίσουν 2 φορές πεζά τη λεωφόρο Αθηνών Σουνίου. Λεωφόρος που δεν έχει ούτε πεζοδρόμια παντού, ούτε φανάρια, ούτε διαβάσεις πεζών. Και εκεί αναπτύσσονται ταχύτητες πολλές φορές και πάνω από 100 χιλιόμετρα. Σύμφωνα με τη Διδασκαλική Ομοσπονδία, σε 100 σχολεία στην Αττική υπάρχει σοβαρό πρόβλημα στις μεταφορές των μαθητών, κυρίως στους δήμους Σαρονικού, Σπατών και Αρτέμιδας. Η Περιφέρεια Αττικής υποστηρίζει ότι οι ιδιοκτήτες των λεωφορείων δεν δέχονται να αναλάβουν τις μεταφορές των μαθητών, καθώς απαιτούν περισσότερα χρήματα. Οι διαγωνισμοί βγαίνουν άγωνοι γιατί βάζουν τιμές του 2018, στις μικρές αποστάσεις δίνουν 85 ευρώ. Και πρέπει να έχουν μέσα οδηγό, συνοδό σε πολλές περιπτώσεις. Παρά τις συνεχείς προσλήψεις εκπαιδευτικών, πολλά ολοήμερα δεν λειτουργούν. Σύμφωνα με το Υπουργείο Παιδείας, κάποιοι γονείς δηλώνουν τη συμμετοχή των παιδιών τους και στη συνέχεια την ακυρώνουν, οπότε οι δάσκαλοι μετακινούνται αλλού.